Η σημασία της επικοινωνίας στις στενές διαπροσωπικές σχέσεις. Στις μέρες μας, οι τρόποι και τα μέσα που διαθέτουμε, ειδικά με την ανάπτυξη της τεχνολογίας καθώς και της εξάπλωσης των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, θα λέγαμε ότι έχουν εκτοξεύσει την επικοινωνία σε άλλη διάσταση. Είναι όμως αυτό μια αλήθεια ή μήπως μια πλάνη? Δηλαδή το ερώτημα που τίθεται αφορά στο κατά πόσο οι νέες αυτές δυνατότητες επικοινωνίας μείωσαν την απόσταση μεταξύ των ανθρώπων και έδωσαν περισσότερες ευκαιρίες προς επίλυση προβλημάτων σοβαρών όπως το άγχος, η ανασφάλεια, η αναποφασιστικότητα, η δειλία, η μελαγχολία, οι φοβίες, οι αϊπνίες και ούτω καθεξής. Η καλύτερη και σωστότερη επικοινωνία είναι εύλογο και αναμενόμενο να βοηθάει τους ανθρώπους στο μοίρασμα των εμπειριών τους, των προβλημάτων τους, καθώς και των υλικών, συναισθηματικών και ευρύτερων ψυχολογικών τους αναγκών. Η διευκόλυνση της επικοινωνίας με όλα αυτά τα μέσα που πλέον διαθέτουμε θα έπρεπε να συμβάλλει στο να διατηρηθούν και να επαυξηθούν οι ζεστές ανθρώπινες σχέσεις. Οι επαφές να γίνουν πιο στενές, να μειωθούν οι παρεξηγήσεις, ο ανταγωνισμός, οι συγκρούσεις, η αλληλοϋπονόμευση, ενώ από την άλλη θα έπρεπε να καταπολεμείται η αποξένωση, ο κοινωνικός αποκλεισμός και να προάγεται η συνεργατικότητα, η ευγενής άμυλα, η αλληλοκατανόηση, ο διάλογος και ο πλουραλισμός ιδεών και απόψεων. Κέρια ερωτήματα λοιπόν είναι τα εξής. Μειώθηκε η μοναξιά? Μειώθηκαν τα προβλήματα των ανθρώπων? Η απάντηση είναι μάλλον όχι. Και αυτό διότι αυξήθηκαν οι τρόποι και τα μέσα, άρα η ποσότητα ευκαιριών επικοινωνίας, αλλά δεν αυξήθηκε η ποιότητα του περιεχομένου της επικοινωνίας. Μάλλον λέμε πολλά, αλλά όχι ουσιαστικά. Δηλαδή καταπιανόμαστε σε συζητήσεις με φτωχό νόημα και περιεχόμενο. Όμως, ακόμη κι αν αυτή η υπόθεση μοιάζει ή είναι πράγματι πολύ αυστηρή, τότε στην περίπτωση που θεωρούμε και πιστεύουμε ότι οι συζητήσεις μας είναι ουσιαστικές και γεμάτες νόημα, ας αναρωτηθούμε το εξής. Όταν συζητάμε, ακούμε το συνομιλητή μας? Μήπως δίνουμε έμφαση σε αυτό που έχουμε να πούμε εμείς οι ίδιοι και όταν παίρνει το λόγο ο συνομιλητής μας, εμείς τον ακούμε που μιλάει, αλλά δεν ακούμε τι μας λέει? Με άλλα λόγια, έχουμε μάθει να συζητάμε και ακόμη, έστω ότι ακούμε αυτό που ο συνομιλητής μας εκφράζει, το επεξεργαζόμαστε ή το προσπερνάμε? Μήπως όταν δεν μας συμφέρει, το αντικρούομαι? Μήπως το αμφισβητούμε? Οκ. Ως ένα βαθμό φυσικές και φυσιολογικές αντιδράσεις είναι όλες αυτές και δεν παίζει ρόλο μονάχα αυτό που μας λέει ο συνομιλητής μας, αλλά και ο τρόπος που μας το λέει. Αν ο τρόπος του συνομιλητή μας είναι απότομος, επικριτικός ή ακόμη και επιθετικός, τότε είναι πολύ πιθανό να γίνουμε κι εμείς απότομοι ή τουλάχιστον αμυντικοί και τότε να κλείσουμε τα αυτιά μας. Από την άλλη, μήπως όταν συζητάμε δίνουμε έμφαση στο ύφος και στον τρόπο του άλλου, αλλά δεν δίνουμε σημασία ποτέ στο δικό μας ύφος και στον δικό μας τρόπο? Μήπως αυτοδικαιολογούμαστε κιόλας, όπως λόγου χάρη ότι εμείς είχαμε μια πολύ δύσκολη μέρα στη δουλειά, ενώ ο συνομιλητής μας θα πρέπει να υπομείνει τα νεύρα μας, επειδή παραδείγματος χάρη είναι άνεργος? Μα ποιος σας είπε ότι κι αυτός δεν δικαιολογείται να έχει νεύρα, ακριβώς εξαιτίας του γεγονότος ότι είναι άνεργος? Όταν ο διάλογος και η συζήτηση δεν γίνεται υπό ίσης όρης, τότε είναι καταδικασμένος στο να αποτύχει. Φερρυπίν, δεν θα έπρεπε να υφίσταται επιχείρημα του τύπου «εγώ έχω τα διπλάσια σου χρόνια και γι' αυτό οφείλεις να με ακούσεις». Όταν ο αυταρχισμός σε μια κουβέντα νικάει τη δημοκρατία, τότε δεν έχουμε διάλογο, αλλά διάγγελμα, στο οποίο διατάσσουμε το συνομιλητή μας να συμφωνήσει.
Τα παραπάνω λάθη δυστυχώς δεν σπανίζουν, αλλά συμβαίνουν τακτικά και πολλές φορές δεν υπάρχουν περιθώρια να αναλυθούν και να ξεπεραστούν εξαιτίας κάποιων προκαταλήψεων και μεροληψιών που μας διακατέχουν και που για να τις εντοπίσουμε θα πρέπει να έχουμε καταρχάς επίγνωση της ύπαρξής τους, αλλά ταυτοχρόνως διάθεση να τις εντοπίσουμε και ως εκ τούτου διάθεση αυτοκριτικής. Μάλιστα, μία από τις ύπουλες προκαταλήψεις, στην οποία οι περισσότεροι έχουμε προβεί αρκετές φορές, είναι αυτή που οι ψυχολόγοι ονομάζουν ως τυφλό σημείο ως προς την μεροληψία. Η τάση δηλαδή να σκεφτόμαστε ότι οι άλλοι άνθρωποι είναι πιο επιρρεπείς σε μεροληψίες σε σχέση με εμάς ως προς τις ερμηνείες τους για τα αίτια συμπεριφοράς τους ή της συμπεριφοράς των άλλων ανθρώπων. Συνεπώς, για μια καλύτερη επικοινωνία θα πρέπει να αποκτήσουμε μια βαθύτερη γνώση του εαυτού μας προκειμένου να είμαστε σε θέση να εντοπίσουμε τα ελαττώματά μας και βαθμιαία να τα βελτιώσουμε και να τα αλλάξουμε. Θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι ο συνομιλητής μας δεν είναι εχθρός μας και ότι δεν θα φανούμε χαζοί αν παραδεχθούμε ότι έχει δίκιο. Είναι σημαντικό να αξιολογούμε τις καλές ιδέες και να τις εκτιμούμε και ας μην είναι δικές μας. Για να το επιτύχουμε αυτό, χρειάζεται να καλλιεργήσουμε στην ψυχή μας το σεβασμό, την αγάπη, την καλή προαίρεση, την καλή θέληση, την καλή πίστη για τον συνομιλητή μας και πάνω από όλα αυτά η κουβέντα να γίνεται κάτω από πνεύμα συμβιβασμού και όχι εγωισμού.